Συνέχιση της ρωσικής προώθησης στο πολεμικό μέτωπο του Χάρκοβο και πιο συγκεκριμένα στην κατεύθυνση νότια του Βολτσάνσκ έχουμε όλη αυτή την εβδομάδα που διανύουμε με τους άνδρες του ρωσικού στρατού να επελάβνουν και να καταλαμβάνουν οικισμούς, κάνοντάς τα όλα Στάχτη και Μπούρμπερι, ενώ ταυτόχρονα διατηρείται η εκτίμηση από Ρώσους αναλυτές ότι υπάρχει σχέδιο της ρωσικής ηγεσίας για περικύκλωση ενός μεγάλου τμήματος εδαφών, στο οποίο βρίσκεται ένας αρκετά μεγάλος αριθμός ουκρανικών δυνάμεων. Αναλυτικότερα λοιπόν και σύμφωνα πάντα με τις ανακοινώσεις του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, τις οποίες έχει αποτυπώσει στο χάρτη του το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου, άνδρες των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων και ειδικότερα της ομάδας δυνάμεων Βόρεια προχώρησαν και κατέλαβαν το χωριό Μπέλι Κολοντέζ, έναν σημαντικό οικισμό στον οποίο είχαν οχυρωθεί ουκρανικές δυνάμεις, ενώ ακριβώς δίπλα του και λίγο νοτιότερα έθεσαν υπό τον πλήρη έλεγχό τους τα χωριά Βιρόφκα και Μπαξέγευκα. Σύμφωνα τώρα με πληροφορίες από ρωσικές πηγές, η δυναμική που έχει αναπτύξει ο ρωσικός στρατός σε αυτή την περιοχή παραμένει ιδιαίτερα υψηλή, με αποτέλεσμα να λένε ότι οι άνδρες του ρωσικού στρατού βρίσκονται ήδη έξω από τα όρια των επόμενων χωριών που βρίσκονται νοτιότερα, έτοιμοι να εξαπολύσουν τις επόμενες επιθέσεις τους και να τα προσθέσουν και αυτά στη λίστα των οικισμών που ανεμίζει πλέον η ρωσική σημαία. Μιλάμε δηλαδή για μια πραγματική ρωσική επέλαση, ένα ρωσικό τσουνάμι που δεν δείχνει η ουκρανική πλευρά πως μπορεί να το σταματήσει, η οποία, όπως έχουμε δει, επιμένει να εστιάζει την προσοχή της σε χτυπήματα βαθιά στο ρωσικό έδαφος. Όμως δεν ήταν μόνο αυτοί οι τρεις οικισμοί, καθώς όπως προείπαμε εξακολουθεί να υπάρχει η εκτίμηση περί σχεδίου περικύκλωσης των Ουκρανών και έτσι είχαμε και την κατάληψη του χωριού Ουστίνοφκα που βρίσκεται στα ανατολικά, με τους Ρώσους να συνεχίζουν έτσι να προχωρούν προς τα δυτικά, σχηματίζοντας αυτό που αποκαλούν Καζάνι, δηλαδή μια σχεδόν περικυκλωμένη περιοχή με ένα μικρό στόμιο διαφυγής. Στάχθηκε Μπούρμπερι λοιπόν από τους Ρώσους, που κατηφορίζουν ταχύτατα στο Χάρκοβο, διαψεύδοντας όλους όσους έλεγαν ότι τα μέτωπα έχουν παγώσει. Μόνο παγωμένα δεν είναι, αλλά αντιθέτως φλέγονται.